Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σου, ο Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα σου, βασιλεύ ουράνιοι παράκλητο το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Το Αγίο και Μεγάλο Σαββάτο, την Θεόσωμον Ταφήν και την εισάδου κάθοδον του Κυρίου και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού εορτάζομαι. Διόν της θωράς το ημέτερον γένος ανακληθέν, προς αιώνιαν ζωή μεταβέβηκε. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας. Φτάσαμε στο Άγιο και Μεγάλο Σάββατο. Έχουν συντελεστεί πλέον τα φοβερά και τρομερά γεγονότα της Μεγάλης Παρασκευής, τα οποία είναι πάρα πολλά, είναι η αλήθεια, γι' αυτό και βέβαια δεν μπορέσαμε να τα καλύψουμε όλα. Προσπαθήσαμε να κρατήσουμε την ουσία της ημέρας μέσα από αυτήν την ομιλία του Αγίου Νικοδήμου που είδαμε. Το Μεγάλο Σάββατο, τα γεγονότα σαν γεγονότα δεν είναι πολλά. Έχουμε λοιπόν την ταφή του Χριστού, την αποκαθήλωση και την ταφή, τα οποία βέβαια έγιναν την Παρασκευή, την Μεγάλη Παρασκευή το απόγευμα και στη συνέχεια αυτό το Μεγάλο Σάββατο και μέχρι τα ξημερώματα της Κυριακής φαινομενικά υπάρχει μία ησυχία. Αυτή η ησυχία όμως, όπως είπα ήδη, είναι φαινομενική, γιατί ο Χριστός κατεβαίνει στον Άδη και εκεί, όπως λέει το Συναξάρι, απελευθέρωσε το γένος μας από τη φθορά. Έτσι και μας ανέβασε στην αιώνια ζωή με την Ανάστασή του. Τα γεγονότα είναι απλά και λιτά και όλοι οι Ευαγγελιστές αφιερώνουν πολύ λίγους στίχους σε αυτά. Ο Ευαγγελιστής Μάρκος, έτσι από αυτόν θα πάρουμε την πιο λιτή περιγραφή, μας λέει ότι και η διοψίας γενομένης ήταν η Παρασκευή, η Μεγάλη Παρασκευή αργά το απόγευμα, επίην Παρασκευή ο εστί προς Σάββατον, ελθόν ο Ιωσήφ ο από Αρημαθαίας, ευσχήμων βουλευτής, ως και αυτός είναι προσδεχόμενος στην Βασιλεία του Θεού, τολμήσας εισήλθε προς τον Πιλάτον και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Ήταν λοιπόν Παρασκευή απόγευμα, ήδη ο Χριστός είχε πει το τετελέστε, είχε πεθάνει επάνω στο Σταυρό, είχαν έρθει οι στρατιώτες, χτύπησαν, σπάσανε τα πόδια των άλλων δύο συσταυρωμένων για να μην μπορούν να στηρίζονται σε αυτά, να πέσει όλο το βάρος στα χέρια τους και έτσι να οδηγηθούν πιο γρήγορα στον θάνατο, αλλά όπως ξέρουμε ο Χριστός είχε ήδη πεθάνει, οπότε ήρθε ο στρατιώτης και του ένοιξε, του πλήγωσε την πλευρά με τη λόγχη του και έτρεξε αίμα και νερό, δείγμα του θανάτου του. Έτσι λοιπόν έρχεται ο ευσχήμων Ιωσήφ, ο οποίος ήταν ένας βουλευτής, ένας από τους αντιπροσώπους του λαού που απέρτιζαν αυτό το συμβούλιο των Εβραίων, το οποίο διοικούσε τον εβραϊκό λαό, παρά βέβαια ήταν υπόδουλοι στους Ρωμαίους. Και αυτός είχε αποδεχθεί την βασιλεία των ουρανών, αλλά όμως διατηρούσε και το αξίωμά του και τόλμησε και πήγε στον Πιλάτο και του ζήτησε το σώμα του Ιησού. Ο δε Πιλάτος εσταύμασεν ήδη τέθνηκε και προσκαλισάμενος στον κεντηρίωνα επιρώτησεν αυτόν ή πάλι απέθανε και γνούς από του κεντηρίωνος εδωρήσατο το σώμα το Ιωσήφ. Ο Πιλάτος, έτσι έχοντας γνώση και μεγάλη εμπειρία από τον βασανιστικό και αργό σταυρικό θάνατο, απόρρισε, ξαφνιάστηκε πως τόσο γρήγορα πέθανε ο Χριστός. Βέβαια δεν είχε υπολογίσει ούτε τα βασανιστήρια που έκανε προηγουμένως, ούτε και μπορούσε να φανταστεί ότι ο Χριστός δεν πέθανε από σωματική εξάντληση, αλλά ο ίδιος συνειδητά έδιωξε το πνεύμα του από το σώμα του, νέκρωσε το σώμα του και κατέβηκε στον Άδη. Τότε λοιπόν, γνωρίζοντας από αυτό το στρατιώτη που λέγαμε που πλήγωσε με την λόγχη του την πλευρά του Χριστού ότι όντως πέθανε, ήταν νεκρός, το δώρισε το σώμα στον Ιωσήφ. Και αγοράσα συνδώνει και καθελών αυτό ενήλυσε τη συνδώνη και κατέθηκεν αυτόν εμνημείο. Ο ειν λελατομημένον εκ πέτρας.
και προσεκύλησε λίθον επί την θύραν του μνημείου. Η δε Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η Ιωσία θεωρούν που τίθεται. Αγόρασε λοιπόν συνθόνη μαζί με τον Νικόδημο που τον αναφέρουν και άλλοι οι Ευαγγελιστές, τον κρυφό μαθητή, κάναν όλα τα τελετουργικά του Ιουδαϊκής ταφής, δηλαδή τον μυρώσανε, τον χρήσανε, τον τύλιξαν μέσα στα σεντόνια, με κόλλες τα κολούσαν αυτά πάνω στο σώμα και τον βάλανε σε ένα μνημείο, το οποίο, σε ένα τάφο δηλαδή, που ήταν σπηλιά, όπως τις περισσότερες φορές εκείνη την εποχή, το οποίο άνοικε στον Ιωσήφ και ήταν πολύ κοντά στο Γολγοθά. Και σήμερα πηγαίνουμε και βλέπουμε μέσα στο ναό της Αναστάσεως, είναι, όπως μπαίνουμε τέλος πάντων, βλέπουμε τον Πανάγιο Τάφο και λίγο πιο πάνω στα δεξιά είναι ο Γολγοθάς, στο σημείο που σταυρώθηκε, μπήκε ο σταυρός του Χριστού και σταυρώθηκε. Ήταν όντως λοιπόν πολύ κοντά, βέβαια έξω από τα τείχη των Ιερουσαλήμων εκείνης της εποχής. Να πω λίγο τώρα ότι το Πανάγιο Κουβούκλιο, όπως το βλέπουμε ότι γύρω-γύρω είναι κενό, μπορούμε και περπατάμε και πηγαίνουμε. Παλιά όλο αυτό ήταν βουνό και ήταν σπηλιά μέσα και έμπαινες και είχε αυτή την υπόγεια σπηλιά μέσα στην οποία ήταν θαμμένος ο Θεός, αλλά ο Χριστός, αλλά σιγά σιγά το φάγαν έτσι, το καθάρισαν, ας πούμε, για λόγους πρακτικούς έφυγε το βουνό και τώρα φαίνεται αυτό το κουβούκλιο ότι υπήρχε. Λοιπόν, ο Ιωσήφ λοιπόν και ο Νικόδημος ενταφιάζουν τον Χριστό και υπήρχαν και κάποιες μυροφόρες οι οποίες έβλεπαν όλη αυτή τη διαδικασία και αυτό βέβαια είναι χρήσιμο γιατί σε λίγες ώρες, την Κυριακή τα ξημερώματα, αυτές οι γυναίκες θα πήγαιναν προκειμένου να μυρώσουν κατά τη συνήθεια την τρίτη ημέρα εκεί τον νεκρό, να τον ραντίσουν δηλαδή εξωτερικά με τα αρώματα τα οποία συνήθιζαν να παίρνουν. Βέβαια, αυτό το γεγονός δεν είναι τόσο απλό. Φαίνεται απλό, αλλά δεν είναι απλό. Τα λιτά τα λόγια κρύβουν πολλά και μεγάλα μυστήρια. Σήμερα, σε αυτήν την περιήγηση στο Μεγάλο Σάββατο, θα μας βοηθήσει ο Άγιος Επιφάνιος, ο Επίσκοπος Κωνσταντίας Κύπρου, ο οποίος έχει θαυμάσιες ομιλίες σε αυτά τα γεγονότα και αυτή είναι μια τέτοια ομιλία στη Θεόσωμο Ταφή του Κυρίου, είναι αυτή που θα μας οδηγήσει και μας έτσι να εξυκνιάσουμε αυτά τα μυστήρια. Λέει λοιπόν ο Άγιος Επιφάνιος, κατά το Σούρουπο, λέει η Γραφή, ήρθε ένας άνθρωπος πλούσιος που τον έλεγαν Ιωσήφ. Αυτός τόλμησε να παρουσιαστεί στον Πιλάτο και να του ζητήσει το σώμα του Ιησού. Παρουσιάστηκε θνητός σε θνητό, ζητώντας να παραλάβει το Θεό το θνητόν. Ζητάει ο πυλός από τον πυλό να πάρει τον όλον τον πλάστη. Ζητάει το χορτάρι από το χορτάρι να πάρει την ουράνια φωτιά. Ζητάει η σταγόνα η τυποτένια από σταγόνα τυποτένια να πάρει τον ωκεανό. Ποιος το είδε, ποιος το άκουσε ποτέ. Άνθρωπος σε άνθρωπο χαρίζει τον ανθρώπων το δημιουργό. Άδικος σε δίκαιο υπόσχεται να προσφέρει τον κανόνα και τον νόμο. Δικαστής άδικος, το δικαστή των δικαστών, σαν κατάδικο επιτρέπει να θάψουν. Είναι λοιπόν ένα όντως πολύ μεγάλο μυστήριο του πώς ο Θεός, ο δημιουργός και πλάστης των απάντων, αρχικά έγινε σαν ένα από τα κτίσματα, έγινε ένας άνθρωπος, αλλά και έφτασε σε αυτό το σημείο να μας επιτρέψει να τον κακοποιήσουμε, να τον σταυρώσουμε, να τον θανατώσουμε και τώρα αυτό το άχραντο σώμα του, το οποίο βέβαια ήταν καθόλου θεϊκό, ανθρώπινο σώμα, η ανθρώπινη φύση του Χριστού ήταν τέλεια, είχε και σώμα, είχε και ψυχή όπως οι άνθρωποι, βέβαια ο Χριστός επιπλέον είχε και τη θεϊκή του φύση. Ο άκτιστος λοιπόν να γίνει κτιστός και τώρα να παραδίδεται στους ανθρώπους για να τον θάψουν. Είναι αυτό το παράδοξο το οποίο ψάλουμε αυτή τη Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ που τελείται ο όρθρος του Μεγάλου
Σαββάτου, που έχουμε την Θεόσωπο ταφή του Κυρίου, τον επιτάφιο, την ακολουθία του επιταφείου όπως το λέμε. Είναι αυτό λοιπόν που ψάχνουμε. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ. Η ζωή μπαίνει μέσα στον τάφο. Πόσο παράδοξο είναι αυτό. Και βέβαια εκεί ο ψαλμοδός σπέβδει να δείξει το παράδοξο, γιατί μας λέει «Και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο, συγκατάβαση δοξάζουσε την συν». Ακόμα και αυτοί οι άγγελοι έμεναν έκπληκτοι και δοξολογούν αυτήν τη δική σου συγκατάβαση. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο εμείς οι άνθρωποι καταλαβαίνουμε, έχουμε συναίσθηση αυτής της συγκαταβάσεως του Χριστού. Το πώς είναι δυνατόν ο πλάστης και δημιουργός όλων να μπαίνει μέσα στον τάφο νεκρός. Και ο Άγιος Επιφάνιος συνεχίζει και λέει «Μυστήρια των μυστηρίων απόκρυφα. Δύο κρυφοί μαθητές έρχονται να κρύψουν σε τάφο τον Ιησού, διδάσκοντας με τη δική τους απόκρυφη το κρυμμένο στον άδη μυστήριο του κρυμμένου στη σάρκα Θεού. Και ξεπερνούσαν ο ένας τον άλλο στη διάθεση για τον Χριστό. Ο Νικόδημος από τη μία γενναιόδωρος στη Σμύρνα και την Αλόη και ο Ιωσήφ από την άλλη αξιέπαινος για την τόλμη και το θάρρος του απέναντι στο Πιλάτο. Αυτός δηλαδή, διώχνοντας κάθε φόβο, παρουσιάστηκε με τόλμη στον Πιλάτο και ζήτησε το σώμα του Ιησού. Και όταν παρουσιάστηκε, φέρθηκε με πολλή εξυπνάδα για να πετύχει το σκοπό του. Έτσι δεν χρησιμοποίησε μπροστά στον Πιλάτο περίτεχνες και μεγαλόπρεπες εκφράσεις για να μην τον εξοργήσει και χάσει αυτό που ζητούσε. Ούτε πάλι και είπε «Δώσ' μου το σώμα του Ιησού», που πριν από λίγο σκοτίνιασε τον ήλιο και έσπασε τις σταφόπετρες και έσυσε τη γη και άνοιξε τα μνήματα και έσκησε το καταπέτασμα του ναού. Τίποτα τέτοιο δεν είπε στον Πιλάτο. Βλέπουμε δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους, τους δύο, τον Ιωσήφ και τον Νικόδημο, να κάνουν όντως μια υπέρβαση ανθρώπινη, την οποία ούτε οι ίδιοι οι μαθητές τολμούσαν να κάνουν, γιατί φοβισμένοι είχαν κρυφτεί, και να πηγαίνουν να ζητούν και να θάβουν το σώμα του Χριστού. Και εδώ ο Άγιος Επιφάνιος, τονίζοντας για άλλη μια φορά το μυστήριο των μυστηρίων, έρχεται και μας προβάλλει αυτήν την σοφία του Ιωσήφ, που τι του είπε, αλλά τι του είπε, κάτι ασήμαντο, κάτι που όλουν το θεωρούν μικρό, ήρθα να σου ζητήσω άρχοντά μου. Δώσ' μου να θάψω το νεκρό σώμα εκείνου που καταδίκασε σε θάνατο, του Ιησού του Ναζωραίου, του Ιησού του φτωχού, του Ιησού του άστεγου, του Ιησού του γυμνού, του Ιησού του περιφρονημένου, του Ιησού του γιου ενός μαραγκού, του Ιησού του δέσμιου, του Ιησού του παρατημένου στο ύπαιθρο, του Ιησού του ξένου και αγνώριστου ανάμεσα στους ξένους και καταφρονεμένου και κοντά σε όλα τ' άλλα κρεμασμένου επάνω στο σταυρό. Δώσ' μου τούτον των ξένων, γιατί τι σου χρειάζεται πια το σώμα του, δώσ' μου τούτον των ξένων, γιατί από μακρινή χώρα ήρθε εδώ για να σώσει τον ξένο, τον αποξενωμένο από τον Θεό και ξενιμετεμένο από την ουράνια πατρίδα του άνθρωπο. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, γιατί κατέβηκε στη σκοτεινή γη για να ανεβάσει τον ξένο. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, γιατί αυτός μόνο είναι πραγματικά ξένος. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που τη χώρα του δεν τη γνωρίζουμε εμείς οι ξένοι. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που τον πατέρα του δεν ξέρουμε εμείς οι ξένοι. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που τον τόπο και τη γέννηση και τη βιωτή του αγνοούμε εμείς οι ξένοι. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που έζησε στα ξένα ζωή και βιωτή παράξενη. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που δεν έχει εδώ που να γύρει την κεφαλή. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που σαν ξένος γεννήθηκε άστεγος στα ξένα και σε φάτνη. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που από τη φάτνη ακόμα έφυγε σαν ξένος για να σωθεί από τον Ηρώδη. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που τα σπάργανα ακόμα
από τα σπάργανα κόμμα ξενιτεύτηκε στην Αίγυπτο. Δώσ' μου τούτον τον ξένο, που μήτε πόλη, μήτε χωριό, μήτε σπίτι, μήτε τόπο να μείνει, μήτε συγγενή έχει, αλλά σε ξένη χώρα κατόκισε, αν και τα πάντα κατέχει. Δώσ' μου, άρχοντά μου, τούτο τον γυμνό πάνω στο ξύλο του σταυρού, για να σκεπάσω αυτόν που σκέπασε τη γύμνα της δικής μου φύσης. Δώσ' μου τούτο τον νεκρό, μαζί και Θεό, για να καλύψω αυτόν που κάλυψε τις δικές μου ανομίες. Δώσ' μου τούτο τον νεκρό, για να θάψω αυτόν που έθαψε στον Ιορδάνη τη δίκαιη μου αμαρτία. Για ένα νεκρό σε παρακαλώ, που αδικήθηκε από όλους, που παραδόθηκε από μαθητή, που εγκαταλείφθηκε από τους φίλους, που διώχθηκε από αδελφούς, που χαστουκήθηκε από το δούλο. Για ένα νεκρό σε εκλιπαρώ, καταδικασμένο από αυτούς που ο ίδιος ελευθέρωσε από τη σκλαβιά, ποτισμένο ξύδι από αυτούς που ο ίδιος έθρεψε, πληγωμένο από αυτούς που ο ίδιος διάτρεψε, παρατημένο από τους μαθητές του και στερημένο την ίδια τη μάνα του. Για ένα νεκρό σε οικετεύω, αρχοντά μου, αυτόν τον άστεχο που κρέμαται στο ξύλο του σταυρού, γιατί δεν έχει κανένα να του συμπαρασταθεί πάνω στη γη, ούτε πατέρα, ούτε φίλο, ούτε μαθητή, ούτε συγγενή, ούτε για να τον θάψει. Μόνος είναι του μόνου πατέρα μονογενής Υιός, Θεός στον κόσμο και άλλος κανένας. Βλέπετε, με αυτόν τον θαυμάσιο τρόπο μπλέκει αυτό το μυστήριο όντως της ταφής του σώματος του Δεσπότου Χριστού. Είναι ξένος προς τον κόσμο, προς την νοοτροπία του κόσμου, αλλά στην πραγματικότητα εμείς είμαστε οι ξένοι που ξενωθήκαμε από τον πλάστη και τον δημιουργό μας. Αυτά που λέει ο Άγιος Επιφάνιος και αυτά που λένε γενικότερα οι πατέρες δεν είναι δικά τους ποιητικά λόγια. Εδώ αυτό το συγκεκριμένο απόσπασμα της ομιλίας που διαβάσαμε είναι εμπνευσμένο από αυτό το ιδιόμελο, από αυτό το ψαλτικό, το οποίο ψέλνουν οι ψάλτες όταν γυρνάμε από την περιφορά του επιταφείου. Τότε βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο κάνουμε ησυχία και κατά πόσο ακούμε αυτό το θαυμάσιο ψαλμό, αλλά είναι πολύ σημαντικός ψαλμός. Να δούμε λίγο και θα καταλάβετε αμέσως την αντιστοιχία με αυτά τα λόγια του Αγίου Επιφανίου. Ψάλουν λοιπόν οι ψάλτες μας όταν γυρνάμε, επαναλαμβάνω, από την περιφορά του επιταφείου. Τον ήλιο κρύψαντα τα σιδείας ακτίνας, τον ήλιο που έκρυψε τις δικές του τις ακτίνες, και το καταπέτασμα του ναού διαραγέν, και το κουρτίνα που χώριζε τον ναό του Σολομώντος από τα Άγια των Αγίων, το του σωτήρος ναού θανάτο, με όλα αυτά γίνανε εξαιτίας του θανάτου του σωτήρος, ο Ιωσήφ θεασάμενος, βλέποντας τον νεκρό ο Ιωσήφ, προσήλθε το Πιλάτο και καθηκετεύει λέγον. Ήρθε στον Πιλάτο και τον παρακαλάει λέγοντας, «Δώσ' μη τούτον τον ξένον, τον εκβρέφους ως ξένον ξενοθέντα εν κόσμο». Δώσ' μου αυτό τον ξένο, ο οποίος από βρέφος, σαν ξένος, έμεινε αποξενωμένος από αυτόν τον κόσμο. Δώσ' μου τούτον τον ξένον, ον ομόφιλοι μισούντες θανατούσινος ξένον. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ον ξενίζομαι βλέπει του θανάτου των ξένων. Αυτόν τον ξένο που οι ομόφιλοι του, αυτοί που ήταν στην ίδια γενιά, στο ίδιο γένος, οι Εβραίοι, μισούντες τον θανάτωσαν σαν κάποιο ξένο. Δώσ' μου αυτό τον ξένο, το οποίο παραξενεύομαι βλέποντάς τον να είναι νεκρός, ενώ είναι ξένος του θανάτου, γιατί αυτός είναι η ζωή. Δώσ' μη τούτον τον ξένο, ώστις ουδέ ξενίζει τους φτωχούς και τους ξένους. Ώστις είδε ξενίζει τους φτωχούς και τους ξένους. Δώσ' μου αυτόν τον ξένο, ο οποίος αυτός ο ίδιος ξέρει να φιλοξενεί τους φτωχούς και τους ξένους. Δώσ' μη τούτον των ξένων, ον Εβραίοι το φθόνο αποξένουσαν κόσμο. Το φθόνο βλέπετε τον αποξένουσαν και έστρεψαν εναντίον του τον κόσμο.
Δώσ' μη τούτον των ξένων, ή να κρύψω εν τάφο, όσο ξένος ουκ έχει την κεφαλή που κλείνει. Δώσ' μου να τον θάψω εγώ, γιατί αυτός, σαν ξένος που είναι σε αυτόν τον τόπο, δεν έχει σπίτι. Ουκ έχει που την κεφαλή κλείνει, αυτό που είχε πει ο ίδιος ο Χριστός, λίγο μετά τη βάφτισή του σε μαθητές που τον πλησίασαν. Δώσ' μη τούτον των ξένων, ονημήτηρο ρώσα νεκροθέντα ευώα. Όιε και Θεέ μου, ή και τα σπλάχνα τρώσκομαι και καρδίαν σπαράτομαι, νεκρός σε καθορώσα, αλλά τη σύ Αναστάση θα ρούσα μεγαλύνω. Βοά η μάνα του, η Παναγία μου, Γέ μου και Θεέ μου, λέει, διαλύομαι, συντλίβομαι μέσα στα σπάργανά μου, στην καρδιά μου, βλέποντάς σε νεκρό, αλλά όμως παίρνω θάρρος, δυναμώνομαι, περιμένοντας την Ανάστασή σου. Και ολοκληρώνεται το ιδιόμελο λέγοντας «Και τούτης εις λόγης δισοπόντο Πιλάτο, ο ευσχήμων λαμβάνει του σωτήρος στο σώμα. Ο και φόβο εν συνδώνει εν ηλίσας, και Σμύρνη κατέθετο εν τάφο, τον παρέχοντα πάση ζωήν αιώνιον και το μέγα έλος». Με αυτά λοιπόν τα λόγια τον έφερε τούμπα τον Πιλάτο, παίρνει το σώμα αυτού του ξένου, του άσημου, έτσι τον παρουσίασε ο Ιωσήφ για να φέρει τούμπα τον Πιλάτο, τον ρίχνει, τον παίρνει λοιπόν, τον τυλίγει με σενδόνια, βάζει με σμύρνα, όλα αυτά τα αρωματικά που είχαν στις ταφικές τους συνήθειες οι Εβραίοι, και τον βάζει μέσα στον τάφο, η ζωή εν τάφο. Βέβαια, εμείς έχουμε αυτή τη συνήθεια της περιφοράς του επιταφείου, η οποία καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να γίνεται με μια ιδιαίτερη κατάνοιξη, είναι μια νεκρική πομπή, με μια ησυχία, με μια συναίσθηση του ποιος είναι ο νεκρός, ο οποίος κυδεύεται. Δυστυχώς έχουμε φτάσει στο σημείο, ειδικά με αυτό το ατέριαστο που υπάρχει, με τις μπάντες, με τις παρελάσεις, με τη φασαρία του κόσμου, να υπάρχει μια τέτοια αταξία πολύ μεγαλύτερη από ό,τι υπάρχει σε μια απλή κηδεία. Βλέπετε, παλιότερα τουλάχιστον υπήρχε πολύ έντονη η συνήθεια, και όταν πηγαίναμε τον νεκρό από το σπίτι στην εκκλησία με τα πόδια, εκεί υπήρχε μια ησυχία. Αυτή την ησυχία δεν την βλέπουμε στην περιφορά του επιταφείου. Και δείχνουμε λίγο έτσι ότι δεν καταλαβαίνουμε πολύ καλά τι γίνεται. Λίγο ας προβληματιστούμε με αυτό το θέμα. Γιατί κοιτάξτε λίγο, η θεόσοφη ταφή του Χριστού και η κάθοδος του στον Άδη, όπως λέμε, που συντελείται από το τετέλεσθε και μέχρι την Ανάστασή του, είναι γεγονότα τα οποία συμβαίνουν εδώ στη γη, η ταφή του, αλλά όμως συμβαίνουν και κάτω στον Άδη. Και δεν είναι τόσο απλά αυτά που συμβαίνουν. Και το καταλάβαμε και εδώ πάνω στη γη. Για δέστε λίγο πώς περιγράφει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος την στιγμή του θανάτου του Χριστού. Ο δε Ιησούς λέει πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Αυτό που είπε, Πάτερ, ισχύρα σου παραθήσω με το πνεύμα μου, και είπε το τετέλεστε. Τα πάντα έχουν ολοκληρωθεί πλέον, παρέδωσε το πνεύμα του και ο Θεός. Και τι μας λέει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος έγινε? Και ιδού, το καταπέτασμα του ναού εσχίσει εις δύο, από άνωθεν έως κάτω. Αυτή η κουρτίνα που χώριζε τα Άγια των Αγίων με τον Κυρίως Ναό, με τα Άγια και τον Κυρίως Ναό στο ναό του Σολομώντος, σκίστηκε από μόνο του, παράξενο πράγμα. Εκείνη την ώρα έφευγε η χάρις του Θεού από τον ναό του Σολομώντος. Και η γη εσύσθη και πέτρε εσχίστηκαν. Έγινε φοβερός σεισμός και σκίστηκαν οι πέτρες. Και όχι μόνο αυτό. Και τα μνημεία ανεόχθησαν, άνοιξαν μνήματα. Και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη. Έγιναν πολλές αναστάσεις, θα δούμε τι είδους αναστάσεις γίνανε. Και εξελθόντες εκ των μνημείων μετά την έγερση αυτού, εισήλθον στην Αγία Πόλη και ενεφανίστησαν πολλοί. Και βγήκαν μετά την Ανάσταση του Χριστού
Για κάποιες μέρες μπήκαν μες στην πόλη και εμφανίστηκαν σε πολλούς. Αναστήθηκαν νεκροί. Αναστήθηκαν νεκροί. Αλλά όμως αυτά τα γεγονότα τα οποία κυρίως τα έχουμε στον εσπερινό του Μεγάλου Σαββάτου, ο οποίος γίνεται το Μεγάλο Σάββατο το πρωί, εκεί περισσότερο τα εστιάζουμε, θα θυμηθούμε ότι αυτό τον εσπερινό τον ονομάζουμε και πρώτη Ανάσταση. Γιατί είναι η πρώτη Ανάσταση? Γιατί είναι κυριολεκτικά μια Ανάσταση, για να την δούμε λίγο. Λέει ο Άγιος Επιφάνιος, ο Επίσκοπος Κωνσταντίου Κύπρους. Αφού λοιπόν ήρθε ο Ιωσήφ και ο Νικόδημος, έτρεξε μαζί τους και όλος ο χορός των αγγέλων του Θεού. Φτάνουν πρώτα τα χερουβίμ, τρέχουν από κοντά τα σεραφείμ, βαστάζουν και οι θρόνοι, σκεπάζουν τα εξαπτέρυγα, ξαφνιάζονται τα πολιώματα, καλύπτουν οι δυνάμεις, ψάλουν οι αρχές, τρέμουν οι τάξεις, σαστίζουν όλες οι στρατιές των ουράνιων ταγμάτων που γεμάτες θάμπος και απορία ρωτάνε μεταξύ τους. Τι είναι τούτο το μεγάλο και παράδοξο και ακατάληπτο θέαμα? Αυτόν που εμείς οι ασώματοι δεν μπορούμε να δούμε στον ουρανό σαν Θεό φρικτό, τον βλέπουν στη γη οι άνθρωποι σαν άνθρωπο γυμνό και νεκρό. Αυτόν που μπροστά του τα χερουβίμ στέκονται ευλαβικά, ο Ιωσήφ και ο Νικόδημος κυδεύουν θαρετά. Πώς κατέβηκε αυτός που δεν άφησε τα ουράνια? Πώς βγήκε έξω αυτός που είναι μέσα? Πώς ήρθε στη γη αυτός που γεμίζει το σύμπαν? Πώς γυμνώθηκε αυτός που όλος τους φόρεσε? Πώς βρέθηκε μαζί με τη μητέρα του στη γη αδιάκοπα σαν αληθινός άνθρωπος, αυτός που βρίσκεται μαζί με τον πατέρα του στα ουράνια αδιάκοπα σαν Θεός? Πώς εμφανίστηκε στους ανθρώπους σαν άνθρωπος και συνάμα Θεός φιλάνθρωπος, αυτός που ποτέ ως τώρα δεν φανερώθηκε σε εμάς. Άρα λοιπόν βλέπουμε εδώ να μας περιγράφει αυτό το ξάφνιασμα των αγγελικών δυνάμεων και ταυτόχρονα το ότι αυτές οι αγγελικές δυνάμεις ήρθανε και ακολούθησαν τον Χριστό, την ψυχή του Χριστού, συνδεδεμένη με τη θεϊκή του φύση κάτω στον Άδη. Και επομένως εκεί στον Άδη ο Χριστός δεν πήγε σαν ένας απλός άνθρωπος όπως φαινόταν εδώ στη γη, αλλά πήγε με όλες τις αγγελικές του δυνάμεις. Γι' αυτό λοιπόν όταν αυτό τη Μεγάλη Παρασκευή μετά το τετέλεσθεν, αυτές τις στιγμές που ακολούθησαν, αν μπορούμε να πούμε για χρόνο στον Άδη ή στο Θεό ή οτιδήποτε άλλο, αν δεν είμαστε εδώ πάνω στη γη που βλέπουμε αυτή την ησυχία να υπάρχει, αυτή την έκρα, αυτή τη νίκη του κακού, αυτή τη θανάτωση του Θεού, αλλά πάμε στον Άδη, τότε θα δούμε να γίνεται εκεί πέρα μία επανάσταση. Θα δούμε να κατεβαίνει ο Θεός πλέον σαν Θεός, έχοντας βέβαια και την ανθρώπινη ψυχή μαζί του, το σώμα έμεινε πάνω στον τάφο, αλλά με όλη του τη δόξα και με όλα τις αγγελικές δυνάμεις, ξαφνιασμένες μεν, αλλά λαμπροφόρες να τον ακολουθούν. Αυτό εμείς το βιώνουμε το Μεγάλο Σάββατο το πρωί στον Εσπερινό που γίνεται αμέσως μετά το Αποστολικό Ανάγνωσμα, πριν το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα και αφού έχουν προηγηθεί η ανάγνωση προφητιών και τα λοιπά, τότε που λέμε αυτό το περίφημο «Ανάστα ο Θεός» και γίνεται ένας πανζουρλισμός. Και αυτή σαν έκφραση το «Ανάστα ο Θεός» έχει μείνει παροιμιώδης και όταν θέλουμε να δείξουμε ότι έγινε μια μεγάλη φασαρία ή ένας μεγάλος καυγάς, λέμε «Ανάστα ο Θεός». Εκείνη την ώρα βγαίνουν οι ιερείς από την ωραία πύλη πετώντας τα βάγια και ψάλουν το «Ανάστα ο Θεός» και στη συνέχεια οι ψάλτες προβάλλουν κάποιους στίχους και μετά ψάλουν το «Ανάστα ο Θεός». Είναι ο 81ος ψαλμός, ο οποίος έχει πολύ λίγους στίχους, 8 μόλις, και ο οποίος ήταν μια κραυγή αγωνίας των ανθρώπων για την αδικία που υπήρχε επάνω στη γη. Για να το δούμε λίγο.
λέει εκεί ο 21ος, θα το πω έτσι, ο Θεός έστι εν συναγωγή Θεών, εν μέσω δε Θεούς διακρινεί. Ο Θεός, λέει, στάθηκε ανάμεσα στην συναγωγή, στη συγκέντρωση, στη σύναξη των Θεών, που εδώ το δεύτερο Θεός, γράφεται με μικρό θήτα, είναι οι άρχοντες των Ιουδαίων, οι κριτές, οι γείτορες θα λέγαμε. Και στάθηκε εκεί, έτσι, για να τους κρίνει, για να κρίνει τους κριτές. Και θα τους ρωτήσει και τους λέει, ως πότε κρίνετε αδικία και πρόσωπα αμαρτωλών λαμβάνετε, μέχρι πότε θα κρίνετε αδίκως και θα μεριμνείτε υπέρ των αμαρτωλών. Έτσι, χρηματιζόμενοι κιόλας. Κρίνατε ορφανό και πτωχό, ταπεινών και πένητα δικαιώνατε. Κρίνετε σωστά το ορφανό και τον πτωχό, και τον ταπεινό και τον φτωχό δικαιώστε τον. Εξελέστε πένητα και πτωχών εκ χειρός αμαρτωλού, ρίσαστε αυτόν. Ελευθερώστε τον φτωχό και τον πένητα, αυτόν που δεν έχει ούτε καν να φάει, από τα χέρια των αμαρτωλών. Απελευθερώστε τους. Βλέπουμε λοιπόν ότι παρουσιάζει εδώ την αδικία που υπήρχε στον κόσμο. Βέβαια αυτή η αδικία κυρίως υπήρχε στον κόσμο από την παρουσία του διαβόλου. Από το ότι η ζωή αυτή είχε παραδοθεί στο διάβολο. Και αυτοί οι άδικοι κριτές, οι άνθρωποι άδικοι κριτές, οι γείτορες των Εβραίων και όλης των εποχών, οι άδικοι λοιπόν, είναι όργανα στην πραγματικότητα αυτού του διαβόλου. Έρχεται λοιπόν ο κριτής των κριτών και τους λέει αποκαθίσταται οι τάξεις. Και τους λέει στη συνέχεια, ουκ έγνωσαν ουδέ συνήκαν, εν σκότη διαπορεύονται, σαλευθίσονται πάντα τα θεμέλια της γης. Αυτοί οι άδικοι κριτές όμως, σκοτισμένοι όπως ήταν, δεν κατάλαβαν τι τους είπε. Και μέσα στα σκοτάδια προχωρούσανε. Θα σαλευθούν όλα τα θεμέλια της γης. Συθέμελα θα πιάσει ο Θεός αυτά τα οικοδομήματα, τα ανθρώπινα και του διαβόλου και θα τα τραντάξει. Εγώ είπα, θεοί εστε και οι υψείς του πάντες. Γιατί εγώ είπα προς εσάς, δικαστές, διάβολε θα λέγαμε καλύτερα, ότι είστε παιδιά του Θεού όλοι, του ενός και μοναδικού του υψίστου Θεού. Εμείς δε ως άνθρωποι αποκνήστε και εστε, και ως εις των αρχόντων πίπτετε. Εσείς όμως που δεν καταλαβαίνετε αυτή την τιμή που σας έκανε ο Θεός, το ποιοι είναι οι άνθρωποι που κρίνετε δίπλα και κρίνετε άδικα, σαν άνθρωποι κι εσείς θα πεθάνετε και θα πέσετε χωρίς υπόλοιψη. Αρχοντική εξουσία σε αυτό, δεν είστε κάτι παραπάνω. Και τότε λοιπόν ο ψαλμοδός φωνάζει και βγάζει κραυγή αγωνίας λέγοντας, «Ανάστα ο Θεός κρίνον τη γη, ότι σύ κατακληρονομήσεις εν πάση της έθνηση». Το που επαναλαμβάνουν οι ιερείς και οι ψάλτες κάθε φορά που διαβάζουν ένα στίχο αυτού του 81ου ψαλμού. Σήκω επιτέλους ο Θεός και εφάρμοσε αυτή την δίκαια κρίση σου. Κρίνε αυτή την γη και επέβαλε αυτή την απόφαση σου, τη δικαιοσύνη σου εδώ επάνω στη γη, γιατί είναι δική σου αυτή η γη και στα δικά σου χέρια βρίσκονται όλα τα έθνη. Αυτό ακριβώς, αυτή η κρίση έγινε με την κάθοδο του Χριστού στον Άδη. Αυτή η κρίση πρωτίστως απέναντι στον διάβολο, στον άρχοντα του κόσμου τούτου. Λέει λοιπόν ο Άγιος Επιφάνιος, μόλις λοιπόν ο Κύριος με τη θεϊκή του συνοδεία παρουσιάστηκε λαμπροφόρος στα κατάκλειστα, στα ανήλια, στα κατασκότεινα δεσμοτήρια και κατοικητήρια και υπόγεια και σπήλαια του Άδη, ο αρχιστράτηγος Γαβριήλ, όντας από παράδοση εκείνος που φέρνει στους ανθρώπους τις καλές και χαρμόσυνες αγγελίες, τους προφτάνει όλους και με φωνή δυνατή, αρχαγγελική και στρατηγικότατη, επιβλητική και λιονταρίσια, λέει στις εχθρικές δυνάμεις, «Σηκώσατε άρχοντες τις πύλες». Μετά από αυτό φωνάζει και ο Μιχαήλ, «Και εγκρεμιστείτε πύλες αιώνιες». Ύστερα και οι δυνάμεις λένε, «Παραμερίστε παράνομοι πορτάριδες». Μετά
και οι εξουσίες με εξουσία σπάτσατε αλυσίδες άλυτες. Και ένας άλλος άγγελος, ντροπή σας αντίθε οι εχθροί, και άλλος, φοβηθείτε ανελαίητοι τύρανοι. Να λοιπόν γιατί λέγεται πρώτη Ανάσταση αυτός ο εσπερινός του Μεγάλου Σαββάτου που εμείς τον τελούμε το Μεγάλο Σάββατο το πρωί. Γιατί είναι η πρώτη Ανάσταση των νεκρών του Άδου. Είναι η απελευθέρωση όλων των ανθρώπων. Είναι η καθαίρεση του κράτους του διαβόλου. Είναι η κρίση των διαβολικών δυνάμεων και όλων των αγγελικών δυνάμεων. Να τα πάρουμε λίγο όμως με τη σειρά. Αυτό που λένε εδώ οι αρχάγγελοι, σηκώσατε άρχοντες στις πύλες και γκρεμίσατε πύλες αιώνιες, είναι παρμένα από έναν άλλον ψαλμό, από τον 23ο ψαλμό, τον οποίο κατά κόρον χρησιμοποιεί σε αυτή την ομιλία του και ο Άγιος Επιφάνιος, αλλά και οι άλλοι Άγιοι Πατέρες, αναφερόμενοι σε αυτή την περίπτωση της καθόδου του Χριστού εις τον Άδη. Και γιατί γίνεται αυτό? Αυτός ο ψαλμός φαίνεται ότι ψαλόταν κατά τη διάρκεια κάποιας λιτανίας που γινόταν στα Ιεροσόλυμα, ίσως σε κάποια γιορτή ή σε κάποια επινίκη ανάμνηση, έτσι, κάποιο γεγονός που είχαν κάποια μεγάλη νίκη. Φαίνεται λοιπόν ότι έβγαζαν από το ναό ή την κυβωτό της Διαθήκης ή κάτι παρόμοιο που έμοιαζε που είχαν σαν θρόνο του Θεού. Αυτά είναι θέματα και λίγο ιστορικά, δεν ξέρουμε ακριβώς. Το λιτάνευαν και μετά πήγαιναν εκεί στο ναό του Σολομώντος και υπήρχε αυτός ο διάλογος ανάμεσα σε αυτούς που βρισκόντουσαν έξω από το ναό και στους ιερείς οι οποίοι παρέμεναν μέσα. Να πω λίγο δυο λόγια για αυτό τον ψαλμό, ότι αρχικά ξεκινάει κάνοντας μια εξύπνηση της παντοκρατορίας του Θεού, του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή, και θέτει το ερώτημα τώρα, ποιος είναι ο άξιος για να ανέβει να καθίσει εκεί στο ευλογημένο όρος, το Σιών, το όρος του Θεού. Και αυτός λέει, ο ψαλμοδός που είναι άξιος, είναι ο καθαρός στην καρδία. Αθώος χερσί και καθαρός στην καρδία, ως ουκ έλαβε επιματέων την ψυχήν αυτού και ουκ όμωσε επιδόλω των πλησίων αυτού. Αυτός που έχει καθαρά τα χέρια του, δεν τα μόλυνε με ανομίες, έχει καθαρή την καρδιά του. Αυτός που δεν με ματαιότητα, με πονηριά, δεν λέρωσε την ψυχή του, ούτε κατηγόρησε των ψηλησιών του, ούτε ορκίστηκε, ούτε. Αυτός είναι λοιπόν ο άξιος να καθίσει στον θρόνο εκεί πάνω, στο όρος Σιών. Και τι προστάζει μετά? Λέει, άρατε πύλες οι άρχοντες ημών και επάρθητε πυλαιώνι και εισελεύσετε ο βασιλεύς στις δόξεις, ανοίξτε πύλες και σηκωθείτε, γκρεμίστε προκειμένου να χωρέσει. Και ρωτάνε οι ιερείς από μέσα, τι εστίν ούτως ο βασιλεύς της δόξης? Ποιος είναι αυτός ο βασιλεύς της δόξης? Και τους απαντάνε, Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμου. Και μετά επαναλαμβάνονται αυτοί οι δυο στίχοι. Άρατε πύλες οι άρχοντες ημών και επάρτητε πυλαιώνι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Τι εστίν ούτως ο βασιλεύς της δόξης? Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Αυτοί οι στίχοι χρησιμοποιούνται σήμερα και στη λειτουργική μας ζωή. Κατά τα εγγένεια του ναού, εκεί που γίνεται η περιφορά των Αγίων Λειψάνων, έχει αδειάσει ο ναός από όλους, έχει μείνει μόνο μέσα ένας ιερέας, έρχεται ο επίσκοπος και μπαίνει για την τελετή του καθαγιασμού του ναού. Και τότε χτυπάει την πόρτα απ' έξω και λέει, άρατε πύρες οι άρχοντες ημών, τις εστίνου τους ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος κρατεός και δυνατός. Εκεί, αν έχετε παρευρεθεί σε εγγένεια, θα το έχετε δει. Αλλά όμως αυτά αναφέρονται σαφώς και είναι προφητείες για αυτή την εισάδου κάθοδο του Δεσπότου Χριστού. Αυτό που μας έλεγε προηγουμένως ο Άγιος Επιφάνιος του Κύπρου. Έκανα αυτή τη λεπτομερία αναφορά για να πω ότι αυτά που λένε οι πατέρες δεν είναι ασήμαντα λογάκια, δεν είναι συναισθηματικά, δεν είναι ποιητικά λογάκια, δεν είναι μυθιστορήματα. Είναι οι προφητείες ή η εκπλήρωση των προφητιών, όπως λέχθηκαν στην Παλαιά Διαθήκη και τώρα μας την ερμηνεύει ένας άλλος προφήτης, ένας άλλος φωτισμένος πατέρας. Αυτός το Άγιο Πνεύμα
που φώτισε τους προφήτες να τα γράψουν αυτά, αυτό το Άγιο Πνεύμα φωτίζει τώρα και τους πατέρες να μας τα ερμηνεύσουν. Αυτό λοιπόν θέλει μεγάλη προσοχή και βέβαια επιμέλεια, ώστε να διαβάζουμε αυτούς τους ψαλμούς και τις ερμηνείες του και τις ομιλίες των πατέρων στα διάφορα γεγονότα. Και τι γίνεται λοιπόν? Εκεί έχουμε την είσοδο του Δεσπότου Χριστού σαν βασιλιά πλέον, σαν βασιλιά, με όλη του τη δόξα, επαναλαμβάνω, όχι σαν άσημο άνθρωπος πως τον βλέπαμε εδώ στη γη, και με όλες τις αγγελικές δυνάμεις. Και τι γίνεται? Αυτό που είχε πει ο Χριστός λίγο πιο πριν στους μαθητές του. Περί δε κρίσεως σας λέω ότι ο άρχον του κόσμου τούτου κέκριται. Ο άρχοντας του κόσμου τούτου κρίθηκε. Αυτή λοιπόν είναι η κρίση και η απόφαση του Θεού και έρχεται και την επιβάλλει. Αυτή η κάθοδος του Χριστού, η ένδοξος, στον Άδη είναι η κρίση για όλες τις αγγελικές δυνάμεις. Από τότε οι άγγελοι απέκτησαν, όπως λέμε, το άτρεπτο, δεν έχουν έχει παγιωθεί η αγάπη τους προς τον Θεό, δεν υπάρχει περίπτωση να λοξοδρομήσουν προς την αμαρτία και παγιώθηκε πλέον η διαστροφή, η υπερηφάνεια, η αμαρτία του διαβόλου και των αγγέλων του, των δαιμόνων, και δεν υπάρχει πλέον η δυνατότητα της μετάνοιας. Αυτό που έγινε δηλαδή είναι το αντίστοιχο με την κρίση που θα γίνει για μας κατά τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού. Τότε πάλι ο Χριστός δεν θα έρθει με όλη του τη δόξα, βέβαια με το αναισθημένο του σώμα, αλλά με όλη του τη δόξα και με όλους τους χορούς των Αγίων Αγγέλων του. Αυτό ακριβώς λοιπόν τώρα γίνεται με τον διάβολο, και ο διάβολος καταδικάζεται οριστικά και καθαιρείται. Από τώρα και έπειτα, λέει ο Άγιος Επιφάνιος, δεν θα είστε πια άρχοντες κανενός, παρόλο που κάκιστα κυριαρχήσατε πάνω στους μέχρι τώρα και κοιμημένους. Ούτε αυτόν θα είστε πλέον άρχοντες, ούτε άλλον, ούτε τον εαυτόν σας ακόμα. Άρατε πύλας, γιατί ήρθε ο Χριστός, η ουράνια θύρα. Ανοίξτε δρόμο σε αυτόν που έβαλε το πόδι του στη φυλακή του Άδη. Το όνομά του είναι Κύριος και ο Κύριος είναι το δικαίωμα και τη δύναμη, έχει το δικαίωμα και τη δύναμη να περάσει τις πύλες του θανάτου. Γιατί την μεν είσοδο του θανάτου την φτιάξατε εσείς. Αυτός δε ήρθε για να επιτύχει το πέρασμά της. Γι' αυτό ανοίξτε γρήγορα και μην αργοπορείτε. Ανοίξτε και κάντε γρήγορα. Ανοίξτε και μην αναβάλλετε. Αν νομίζετε πως θα σας περιμένουμε, κάνατε λάθος. Θα διατάξουμε τις ίδιες τις πύλες να ανοίξουν αυτομάτως και χωρίς να βάλουμε χέρι. Ανοίξτε πύλες αιώνιες. Αυτά φώναζαν οι νικητήριες δυνάμεις του Κυρίου στις δυνάμεις του εχθρού και συγχρόνως ενεργούσαν με βιασύνη. Άλλοι γκρέμιζαν τη φυλακή από τα θεμέλια της, άλλοι καταδίωκαν τους εχθρούς που έφευγαν για να σωθούν στα βαθύτερα μέλη. Άλλοι έτρεχαν και ερευνούσαν τα υπόγεια, τα φρούρια και τα σπήλαια, και όλοι από διάφορες κατευθύνσεις, καθένας, έφερναν τους δεσμότας εμπρός στον Κύριο. Άλλοι έδαιναν τον τύρανο, ενώ άλλοι απελευθέρωνταν τους προαιώνιους δεσμότες, και άλλοι μεν έτρεχαν μπροστά από τον Κύριο, καθώς προχωρούσε βαθύτερα, άλλοι δε ακολουθούσαν νικηφόροι ως Θεό και Βασιλέα. Εδώ δηλαδή υπάρχει αυτή η εικόνα που δεν ανήκει βέβαια μόνο στον Άγιο Επιφάνιο, αυτή η εικόνα ενός κάστρου, στο οποίο θα λέγαμε ήταν το κάστρο του διαβόλου, και εκεί μέσα έπαιρνε όλες τις ψυχές των ανθρώπων και τις φυλάκιζε στα βαθιά μπουντρούμια, ολοσκότεινα μπουντρούμια. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στο κάστρο του Αλή Πασά στα Γιάννενα, έτσι, είναι από τις φυλακές που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Έχει μια μικρή πορτούλα στην άκρη του κάστρου και ανοίγει και έχει μια τεράστια σκάλα που είναι 40-50 σκαλοπάτια, δεν ξέρω ίσως και παραπάνω, και έχουν χτίσει τοίχο και από την άλλη μεριά είναι το βουνό και είναι μια τεράστια σπηλιά, ολοσκότεινη μέσα στην υγρασία, και υπάρχει μόνο αυτή η μικρή πορτούλα που βέβαια φυλάσσεται. Καταλαβαίνετε ότι ποιος έμπαινε εκεί δεν υπήρχε περίπτωση
να το σκάσει. Αυτός λοιπόν ήταν ο Άδης μέχρι τότε. Ο θάνατος πραγματικά ήταν το τέλος. Ναι μεν οι ψυχές των ανθρώπων δεν πέθαιναν, συνέχιζαν να υπάρχουν. Είχαν υπόσταση, είχαν συνείδηση του ποιο ήταν, αλλά ήταν φυλακισμένοι σε μια τέτοια φυλακή. Όλοι μαζί, δίκαιοι και άδικοι. Όλοι φυλακισμένοι σε αυτό το σκοτεινό άδει, χωρίς διέξοδο. Το μόνο που υπήρχε ήταν αυτή η ελπίδα που είχαν οι δίκαιοι και όσοι γνώριζαν τον Θεό, ότι κάποια στιγμή θα ενσαρκωθεί ο Θεός και θα τους απελευθερώσει. Αυτή λοιπόν την είσοδο του Χριστού σε αυτό το κάστρο και την απελευθέρωση, βλέπετε πώς το λέτε, προχωρούσε μπροστά και πήγαινε στα βάθη, σε όλα τα δωμάτια, σε όλες τις φυλακές, όσα βαθιά υπόγεια είχε και τραβούσε έξω τις ψυχές, τις απελευθέρωνε και τον δε διάβολο τον κατακεράβνωνε. Βέβαια εδώ να πούμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι ο μεν διάβολος νικήθηκε αλλά δεν καταργήθηκε. Έχει το δικαίωμα μέχρι τη συντέλεια του κόσμου, μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία και ενεργεί σε αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό βλέπετε ότι υπάρχουν και μέχρι τώρα και οι πειρασμοί και παρασύρει κόσμο και κάνει. Γιατί γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται γιατί και εμείς θα πρέπει να οριμάσουμε και συνειδητά να περάσουμε σε αυτήν την αιώνια ζωή αποδεχόμενη την Βασιλεία των Ουρανών. Συνειδητά λοιπόν θα πρέπει να διαλέξουμε τον Χριστό και όχι τις συμβουλές του διαβόλου. Όπως ο Αδάμ παρασύρθηκε από τον διάβολο, έτσι και εμείς θα έχουμε αυτές τους πειρασμούς του διαβόλου. Αλλά επαναλαμβάνω ότι ο διάβολος ήδη έχει κριθεί, ήδη έχει αλυσοδεθεί, ήδη αυτά τα οποία κάνει είναι τα δικαιώματα που του δίνουμε εμείς. Όταν βαπτιζόμαστε, ψάλλουμε αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Ντυθήκαμε τον Χριστό. Από τη στιγμή που είμαι ντυμένος στον Χριστό, είμαι ελεύθερος. Είμαι ελεύθερος. Αλλά βέβαια το θέμα είναι ότι εμείς ερχόμαστε και ξανααρχίζουμε παρτίδες με τον διάβολο και του δίνουμε το δικαίωμα να μας βασανίζει. Ο διάβολος όμως τον έχει χάσει τον αγώνα. Εκεί λοιπόν σε αυτό τον σκοτεινό άδει υπήρχαν οι φυλακισμένοι και επαναλαμβάνω δίκαιοι και άδικοι. Μετάνοια υπήρχε στην Παλαιά Διαθήκη, δεν υπήρχε συγχώρηση, δεν υπήρχε χάρις του Θεού, ήταν σε κρεμότητα ακόμα όλα αυτά. Εκεί λοιπόν από την Παλαιά Διαθήκη, από τα βάθη της Παλαιάς Διαθήκης ακόμα και κυρίως από τους ψαλμούς, υπήρχε αυτή η κραυγή της αγωνίας των ανθρώπων, πότε επιτέλους ο Θεός θα υλοποιήσει αυτήν την υπόσχεση, το πρωτευαγγέλιο όπως λέμε που έδωσε στους πρωτοπλάσιους μετά την πτώση στον Παράδεισο, ότι θα ενσαρκωθεί και θα συντρίψει το κεφάλι του όφεως. Και λέει ο Άγιος Επιφάνιος, από τον Άδη πάλι όλοι οι προφήτες και οι δίκαιοι οικέτευαν μυστικά το Θεό με προσευχές ακατάπαυστες, ζητών λύτρωση από την ατελείωτη εκείνη νύχτα, την πολιώδυνη, την καταθλιπτική, την εχθροκρατούμενη, τη ζωφερή και κατασκότεινη. Και ο ένας έλεγε στον Θεό, «Απ' την κοιλιά του Άδου άκου την κραυγή της φωνής μου». Ο άλλος, «Από τα βάθη της καρδιάς μου έκραξα σε σένα, Κύριε, Κύριε, άκου της φωνής μου». Πρώτο ήταν από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, τα υπόλοιπα που ακούμε είναι από τους ψαλμούς. Και άλλος, «Φανέρωσε το πρόσωπό σου και θα σωθούμε». Και άλλος, «Εσύ που κάθεσαι πάνω στο κερουβικό θρόνο, φανερώσου». Και άλλος, «Κίνησε την ακαταμάχητη δύναμή σου και έλα να μας σώσεις». Και άλλος, «Ας μας προφτάσει γρήγορα η εσπλαχνία σου, Κύριε». Και άλλος, «Γλίτωσε την ψυχή μου από τα τρίσβαθα του Άδη». Και άλλος, «Βγάλε από τον Άδη την ψυχή μου». Και άλλος, «Μη εγκαταλείψεις την ψυχή μου στον Άδη». Και άλλος, «Ας ανέβει η ζωή μου από τη φθορά σε σένα, Κύριε και Θεέ μου». Ακούγοντας λοιπόν όλους αυτούς, ο πολυέσπλαχνος Θεός, ο Χριστός, έκρινε πως δεν ήταν δίκαιο να προσφέρει τη φιλανθρωπία του
μόνο σε όσους έζησαν στην εποχή του ή μετά από αυτόν, αλλά και σε εκείνους που πριν από την ενανθρώπισή του βρίσκονταν εχμάλωτοι στον Άδη και έμεναν στο σκοτάδι και τη σκιά του θανάτου. Γι' αυτό ο Θεός Λόγος επισκέφθηκε με έμψυχο σώμα τους ανθρώπους που ζούσαν στη γη, ενώ φαρενερώθηκε με την ένθεη και άχραντη ψυχή του, τη χωρισμένη από το σώμα, όχι όμως και από τη θεότητά του, στις ψυχές που είχαν χωριστεί και αυτές από το σώμα και βρίσκονταν στον Άδη. Βλέπετε λοιπόν, ήρθε η ώρα του να απελευθερωθούμε από τον διάβολο που είχαμε υποταγεί μετά το προπατορικό αμάρτημα. Επαναλαμβάνω βέβαια ότι ο διάβολος συνεχίζει να ενεργεί. Γιατί αυτό, αλλά έχει έρθει χάρις του Θεού. Τώρα υπάρχει η εξομολόγηση, υπάρχει η μετάνοια, υπάρχει η παράκληση, υπάρχουν τα μυστήρια της Εκκλησίας, υπάρχει το άχραντο σώμα του Χριστού, το οποίο ερχόμαστε και το κοινωνάμε. Παίρνουμε τον ίδιο το Χριστό, όχι απλά τη χάρη του. Υπάρχει δυνατότητα της εμπειρίας του Θεού και βέβαια της θεώσεως μας. Ενώ στην Παλαιά Διαθήκη υπήρχε μόνο η προσμονή του Θεού, όχι η χάρις του Θεού. Υπήρχε η σκιά της χάριτος. Πρώτο λοιπόν από όλους, όπως ήταν φυσιολογικό, ο Χριστός ανασταίνει τον Αδάμ. Τον Αδάμ και την Εύα, ο οποίος, όπως λέει ο Άγιος Επιφάνιος, ήταν δεμένος στο πιο βαθύ σημείο. Και όταν πήγαινε προς τα εκεί ο Χριστός, ο καημένος ο Αδάμ φτεροκοπούσε και έλεγε: «Ακούω κάποια βήματα. Ποια είναι αυτά τα βήματα? Γνωστά μου φαίνονται. Μήπως είναι ο αναμενόμενος ο Θεός, τον οποίο εγώ έβλεπα και άκουγα εκεί μέσα στον Παράδεισο?» Αυτό ακριβώς λέμε σε ένα ψαλμό, στα απόστιχα, στον Εσπερινό δηλαδή, στα απόστιχα του Εσπερινού του πρώτου ήχου. Το Σαββάτο το βράδυ, όποτε έχουμε πρώτο ήχο από τον οκτώ ήχο, το λέμε και αυτό. Λέμε εκεί: «Αγαλιάστο οι κτήσεις, ουρανοί εφρενέστοσαν, χείρας κροτήτω τα έθνη μετεφροσύνης». Να αγαλιάσει όλη η κτήση, οι ουρανοί να εφρανθούν, τα χέρια μας να χτυπήσουν παλαμάκι, όλα τα έθνη, με μεγάλη χαρά. Γιατί? Χριστός γαρ σωτήρ ημών, γιατί ο Χριστός ο σωτήρας μας, το σταυρό προσήλωσε τα αμαρτίας ημών. Σταύρωσε, έβαλε πάνω στο σταυρό του τις αμαρτίες μας. Και τον θάνατον νεκρό σας, ζωήν ημίν εδωρήσατο. Νέκρωσε τον θάνατο. Με τι? Με τον δικό του θάνατο. Και τι είχε αυτό σαν συνέπεια? Να μας κάνει δώρο εμάς την αληθινή ζωή. Πεπτοκότατον Αδάμ, παγενή αναστήσας ως φιλάνθρωπος. Τον Αδάμ, ο οποίος είχε πέσει και ήταν εκεί στα κατάβαθα αλυσοδεμένος του Άδου, τώρα με όλο το γένος του, με όλη δηλαδή την ανθρώπινη ύπαρξη, με όλους τους ανθρώπους, μας ανέστησε πλέον ως φιλάνθρωπος. Και βλέπετε στην ορθόδοξη εικόνα της Αναστάσεως, ο Χριστός, πατώντας σε δύο καπάκια από φέρετρα, φαίνεται μέσα κάτω από τα καπάκια σκοτεινός ο Άδης και μία νεκροκεφαλή. Αυτή είναι του Ιούδα του Ισκαριώτη, του πρώτου σίγουρου κολλασμένου, και να τραβάει έναν άντρα και μία γυναίκα, τον Αδάμ και την Εύα. Σώθηκαν όλοι? Όχι, δεν σώθηκαν όλοι. Σώθηκαν μόνο αυτοί οι οποίοι πίστεψαν. Και πώς πίστεψαν? Οι Άγιοι της Παλαιάς Διαθήκης, οι δίκαιοι, οι πατριάρχες, οι προφήτες, όταν πέθαιναν, όταν έκλειναν τα μάτια τους σε αυτή τη ζωή, πήγαιναν και αυτοί στον Άδη. Εκεί λοιπόν, στον Άδη, δίδασκαν όλες τις ψυχές των ανθρώπων, από όποια εποχή και αν είχαν κοιμηθεί, σε όποιο μήκος και πλάτος της γης, δίδασκαν τα ίδια πράγματα, την έλευση του αληθινού Θεού. Τους παρουσίαζαν τον Χριστό. Το ίδιο έκανε και ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος. Γι' αυτό και ο πρόδρομος κοιμήθηκε πριν τον Χριστό 3 χρόνια, στην αρχή του έργου του, 2,5 χρόνια, 3.
Γι' αυτό ακριβώς λέμε στο απολυτίκιο του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου. Λέμε μνήμη δικαίου μετεγκομίων. Η μνήμη του δικαίου θέλει εγκόμια. Σύ δε αρκέσει η μαρτυρία του Κυρίου Πρόδρομε. Σε σένα όμως αρκεί η μαρτυρία του Κυρίου Πρόδρομε, που είπε ο είναι ο σπουδαιότερος άνθρωπος που γεννήθηκε από πατέρα και μητέρα. Ανεδείχθης γαρ όντως και προφητών σεβασμιότερος. Γιατί εσύ αναδείχθηκες και έγινες ο μεγαλύτερος των προφητών. Γιατί ότι και εν ρήθρης βαπτίσε κατηξιώθης τον κηρυτόμενο. Γιατί αυτόν που και εσύ και οι άλλοι τον κήρυταν, εσύ αξιώθηκες και τον βάπτισες. Αυτό λοιπόν το ότι υπέδειξε τον Χριστό, αυτός είναι, είδε ο αμνός του Θεού και τον βάπτισε, κάνει τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο να είναι ο μεγαλύτερος όλων των προφητών. Όθεν της αληθείας υπεραθλήσας, αφού λοιπόν ήρθες και ασκήθηκες και υπερασπίστηκες και κατέκτησες την αλήθεια, χαίρον χαρούμενος τώρα ευηγγελίσω και της ενάδει. Θεόν φανερωθέντα εσαρκή, τον έροντα την αμαρτία του κόσμου και παρέχοντα ημίν τον μέγα έλεος. Τώρα χαίρεσαι που σε αποκεφαλίζει ο καημένος ο Ηρώδης, να πας και σε αυτό τον άδη και να ευαγγελίσεις και αυτούς που είναι εκεί, τις ψυχές όλων των νεκρών. Και τι να τους ευαγγελίσεις, να τους φέρεις το καλό Ευαγγέλιο, να τους φέρεις την είδηση ότι ο Θεός σαρκώθηκε. Ποιος Θεός? Ο έροντας την αμαρτία του κόσμου, αυτός που καθερεί, σηκώνει την αμαρτία του κόσμου στις πλάτες του και μας παρέχει εμάς τη σωτηρία, το μέγα του έλεος. Αυτό λοιπόν που έγινε με την κάθοδο του Χριστού ήταν ότι καταργήθηκε πλέον το κράτος του διαβόλου, ο διάβολος πλέον καταδικάστηκε όπως είπαμε και οι δυνάμεις, όλες οι δυνάμεις οι επουράνιες, ο νοερός κόσμος κρίθηκε πλέον και ο Άδης φωτίστηκε. Έτσι το παρουσιάζουν οι πατέρες με μια μορφή ας πούμε αίθουσας αναμονής. Ο Άδης είναι μια αίθουσα αναμονής ας το πούμε, βέβαια εκεί δεν υπάρχει μετά το θάνατο ούτε χρόνος, ούτε χώρος, ούτε τίποτα και σε αυτή την αίθουσα αναμονής, σε αυτή τη φυλακή το Μπουντρούμι, ενώ παλιά υπήρχε πλήρες σκοτάδι και ήταν δεσμευμένοι, φυλακισμένοι, αλυσοδεμένοι όλοι από τον διάβολο, τώρα ένα μέρος αυτού του Άδη φωτίστηκε και είναι η παρουσία του Χριστού. Και αυτό το κομμάτι που φωτίστηκε είναι αυτό που λέμε ο παράδεισος. Ένα άλλο κομμάτι έμεινε σκοτεινό, αυτό που λέμε ο Άδης. Τώρα λοιπόν υπάρχει ο Άδης και ο παράδεισος που είναι η πρόγευση αυτού του οποίου θα απολαύσουν οι άνθρωποι μετά τη Δευτέρα Παρουσία. Μετά τη Δευτέρα Παρουσία αυτό που θα υπάρχει θα είναι η Βασιλεία των Ουρανών, η μέθεξη, η μετοχή στην ίδια τη θεότητα του Χριστού και η κόλαση. Ο τόπος όπου πάλι θα βλέπουν το Θεό αλλά θα φρύτουν ο διάβολος και η υπηκοή του. Γι' αυτό και εκεί πάνω στον Σταυρό του είπε ο Χριστός του ληστή ότι αλήθεια σου λέω σήμερον μετεμού έσαι εν το παραδείσου. Σήμερα. Και όντως μετά από λίγες ώρες πέθανε ο Χριστός, πέθανε και ο ληστής και μπήκε στον παράδεισο. Ο παράδεισος λοιπόν είναι η πρόγευση της Βασιλείας των Ουρανών και είναι αυτό που υπάρχει τώρα και μέχρι την Δευτέρα Παρουσία. Ο Άδης είναι η πρόγευση των καταδικασμένων. Είναι λοιπόν φοβερά και τρομερά αυτά τα οποία γίνονται αυτό το Μεγάλο Σάββατο. Βέβαια και τι δεν γίνεται φοβερό και τρομερό. Ιδιαίτερα αυτή τη Μεγάλη Εβδομάδα και πολύ περισσότερο αυτά που ακολουθούν. Η Ανάσταση, η Ανάληψη, η Πεντηκοστή. Όλα λοιπόν είναι μυστήρια μυστηρίων. Και θα πρέπει ίσως σιγά σιγά να αρχίσουμε να τους δίνουμε μεγαλύτερη σημασία. Ξέρετε, υπάρχουν όλα αυτά τα έθιμα τα οποία έχουμε. Το Ανάστα ο Θεός ας πούμε. Ή ψάλουμε τον επιτάφιο θρήνο, η ζωή εντάφο, η γενναίε πάση κτλ. Αλλά αυτά όλα να μην είναι το κεντρικό σημείο της εκδηλώσεως του γεγονότος.
Αυτά να είναι τα βοηθητικά. Πίσω από αυτές τις εκδηλώσεις να ξέρουμε την ουσία, να ξέρουμε γιατί ψάλλουμε η ζωή εν τάφο, να ξέρουμε τι περιφέρουμε εκείνη την ώρα με τον επιτάφιο, να ξέρουμε γιατί κάνουμε αυτό τον μπανζουρλισμό στις εκκλησίες μας. Αυτό για να το καταλάβουμε λίγο χρειάζεται βέβαια η φώτιση του Θεού, αλλά από τη δική μας τη μεριά χρειάζεται λίγο η προσπάθεια. Και θα το πω για άλλη μια φορά, χρειάζεται να διαβάζουμε τους λόγους των πατέρων που ερμηνεύουν πολύ ξεκάθαρα, τα που διάβασα και εγώ και κάποια σας μετέφερα από τον Άγιο Επιφάνιο, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα, δεν χρειάζεται. Είναι βέβαια από μετάφραση, αλλά είναι πολύ καλές μεταφράσεις. Να διαβάζουμε τις ακολουθίες, το ψαλτήρι, την Παλαιά Διαθήκη, τους ψαλμούς, και εκεί θα βρίσκουμε όλα αυτά τα μυστήρια, έστω και αμυδρά αποτυπωμένα σε γλώσσα, με λέξεις, με ρήματα, ούτως ώστε να μπορέσουμε σε κάποια στιγμή να αφήσουμε και την ψυχή μας να έρθει και να εντρυφήσει στη χάρη του Θεού. Μετά λοιπόν από όλο αυτό το χαμό που γίνεται εκεί το Μεγάλο Σάββατο το πρωί στον Εσπερινό, διαβάζεται το Ευαγγέλιο, συνεχίζει η Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου και έρχεται η ώρα που να κάνουμε τη Μεγάλη Είσοδο. Για μία και μοναδική φορά, αντί σχερουβικού ύμνου που ψάλουμε, αυτό που ψάλουν οι ψάλτες όταν ο ιερέας θυμιατίζει την Αγία Τράπεζα από την ωραία πύλη πριν να αρχίσει η Μεγάλη Είσοδος. Αυτό που λέμε η ταχερουβή, μυστικός εικονίζοντας κτλ. Ψάλουμε ένα μοναδικό τροπάριο, με το οποίο θα κλείσουμε κι εμείς σήμερα αυτή την επικοινωνία μας. Λέμε «Σιγησάτο πάσα σάρξ βρωτία και στήτο μετα φόβου και τρόμου και μηδέν γήινον εν εαυτή λογιζέστο». Να κάνει μία ησυχία κάθε σάρκα γήινη, ο κάθε άνθρωπος να κάνει μία ησυχία και να σταθεί με φόβο και με τρόμο, με έκσταση μπροστά σε αυτό το γεγονός και τίποτα γήινο να μην λογίζεται. Καμία μέριμνα. Η Μεγάλη Παρασκευή, το Μεγάλο Σάββατο δεν είναι να τρώμε αλάδοτο και να τρέχουμε στις δουλειές μας και να τρέχουμε στους καφέδες και να τρέχουμε και... Θέλει και λίγη ησυχία στην ψυχή μας. Θέλει κάθε αποχωρισμό από όλα αυτά τα γήινα και μηδέν γήινο εν αυτή λογιζέστο. Γιατί όλα αυτά? Ο γάρ βασιλεύς των βασιλευόντων και Κύριος των κυριευόντων. Αυτός ο βασιλιάς αυτών που βασιλεύουν και ο Κύριος των κυριευόντων, όλων των αρχόντων ο Κύριος, προσέρχεται σφαγιαστήνε. Έρχεται να σφαγιαστεί και δοθήνε εις βρόσιν της πιστής και να προσφέρει αυτό το σώμα του και το αίμα του για να το φάνε, να το πιούνε οι πιστοί. Αυτή η ανέμακτος θυσία που επιτελείται εκείνη την ώρα και η σταυρική θυσία του Χριστού εισάδω καθοδότου. Προηγούνται δε τούτου οι χωροί των αγγέλων. Πλέον ο Χριστός δεν είναι ο ξένος που βλέπαμε εν ζωή. Προηγούνται λοιπόν όλοι οι αγγελικοί χωροί με τα πάσης αρχής και εξουσίας, τα πολιώματα χερουβίμ και τα εξαπτέρυγα σεραφείμ. Όλες λοιπόν τα τάγματα των αγγέλων. Και τι κάνουν αυτά? Τα όψεις καλύπτοντα και βοώντα τον ύμνο Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Πρωτίστως αυτές οι αγγελικές δυνάμεις έχουν αυτή την ησυχία, στέκονται με φόβο και τρόμο και δεν λογίζονται τίποτα άλλο, αλλά θαυμάζουν και δοξολογούν αυτό τον Δεσπότη Χριστό, κρύβοντας από τροπή και από φόβο και από τρόμο και αυτό που βλέπουν το Δεσπότη Χριστό και μόνο αναφέροντάς του τον αγγελικό ύμνο. Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Διευχόντων Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.